Τελικά δεν κατάλαβα πως λειτουργεί όλη η φάση. Ενώ άλλες φορές τα φέρνουν όλα σπίτι, τώρα πρέπει να πάω εγώ να το πάρω. Οπότε κατάλαβα μάλλον επειδή είναι πολλά μαζί. Φίλε μου, τι λες να κάτσεις λίγο στην άκρη, να μην είμαστε μέσα στον δρόμο. Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι λέει μάγκες, όλα καλά. Επιτέλους έφτιαξε ο καιρός και μπορούμε να κάνουμε κανένα βιντεάκι της προκοπής. Λιακάδα σήμερα, πράγμα πολύ περίεργο. Καθώς είχα μέρες να το λιακάδα στην Αθήνα, στον Πειραιά βασικά. Σήμερα θα σας μιλήσω για τα ΕΛΤΑ, τα ελληνικά ταχυδρομεία, και την νοοτροπία που έχουν, την οποία εγώ δεν την καταλαβαίνω, ρε παιδιά. Δηλαδή, εγώ παραγγέλνω πολλά πράγματα απ' έξω. Εξωτερικό. Οπα. Φίλε μου, έχεις κόκκινο. Που λέει την νοοτροπία τουλάχιστον τον ΕΛΤΑ στην Νίκα δεν την καταλαβαίνω, παιδιά, πραγματικά. Όπως σας είπα, παραγγέλνω συχνά πράγματα απ' έξω, οπότε συχνά πυκνά μου έρχονται πράγματα στο σπίτι. Και ενώ μου έρχονται πράγματα στο σπίτι, παράλληλα μου στέλνουν χαρτί ότι έχει έρθει κάποιο δέμα, ξέρω εγώ πάλι, και ότι πρέπει να πάω να το πάρω. Και η ερώτησή μου είναι το εξής: αφού από αυτά συστημένα δεν είναι τίποτα και τα υπόλοιπα τα φέρνει ήδη στο σπίτι μου ο ταχυδρόμος, γιατί να πρέπει να με κουβαλήσουν στο ταχυδρομείο για να πάρω κάτι άλλο? Και δεν είναι, σου αφήνουν ειδοποιητήριο, το οποίο ειδοποιητήριο σημαίνει ότι είχαν σπίτι και δεν σε βρήκανε, κάτι το οποίο είναι ψέμα. Γιατί εγώ όλες τις μέρες ήμουν σπίτι, χθες ξεκίνησα δουλειά, η οποία δουλειά μου ξεκινάει το απόγευμα, οπότε δεν παίζει να μην βρήκανε σπίτι, και εγώ να μην ήμουν σπίτι θα ήταν η μητέρα μου. Άρα πραγματικά δεν καταλαβαίνω την νοοτροπία πίσω από αυτό, ή το σκεπτικό, ή ξέρω εγώ τον τρόπο που λειτουργούν. Ήταν να πάω χτες αλλά δεν πρόλαβα, οπότε θα πάμε σήμερα. Πραγματικά έχω να δω απορία τι έχει έρθει, γιατί μπορεί να είναι μια μπλούζα που είχα παραγγείλει από Αμερική, μπορεί να είναι κάτι από Κίνα, από Chin Mount, μπορεί να είναι αυτό που το περιμένω εδώ και πολύ καιρό. Τώρα θα δούμε, ρε παιδιά, θα σας πω σε λίγο. Αχ, τα πήραμε το δεματάκι, τελικά είναι πολλά δεματάκια μαζί. Θα δω μήπως κάνω κανένα βίντεο σε φάση unboxing, να δούμε τι είναι όλα αυτά που ήρθανε. Λογικά θα είναι οι θήκες που έχουν παραγγείλει οι μαθήτριές μου. Αλλά θα δούμε. Αυτό είναι το μπουγατσάδικο που σας έλεγα, παιδιά. Άλεξ και Τζον. Το περάσαμε πριν. Να κατεβείτε να σας κεράσω, ρε μαλάκες, τίποτα. Τελικά δεν κατάλαβα πως λειτουργεί όλη η φάση. Ενώ άλλες φορές τα φέρνουν όλα σπίτι, τώρα πρέπει να πάω εγώ να το πάρω.
Οπότε κατάλαβα μάλλον επειδή είναι πολλά μαζί. Φίλε μου, τι λες, να κάτσεις λίγο στην άκρη, θα μην είμαστε μέσα στον δρόμο. Αρχή σκέφτομαι, μιας και παραγγέλνω αρκετά πράγματα από το Wish και έρχονται από Κίνα, να κάνω έτσι διάφορα σε φάση unboxing videos. Δεν ξέρω, πείτε μου κι εσείς, σας ενδιαφέρει κάτι τέτοιο ή να μείνουμε στα motovlogs και στα live streams? Πιστεύω θα ήταν ενδιαφέρον. Αν εντάξει, υπάρχουν πάρα πολλά κανάλια που κάνουν αυτή τη δουλειά και επαγγελματικά κιόλας. Εμείς είμαστε ταπεινοί ακόμα.